Σώπα. Μη μιλάς. Είναι ντροπή. Κόψε τη φωνή σου. Σώπασε επιτέλους. Κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου λέγαν σώπα. Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια, τη μισή. Μου λέγανε εσένα τι σε νοιάζει. Σώπα. Με φιλούσε το πρώτο κορίτσι που ερωτεύτηκα και μου λέγανε κοίτα μην πεις τίποτα. Σώπα. Κόψε τη φωνή σου, μην μιλάς. Σώπαινε. Και αυτό βάσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στο πεζοδρόμιο, τι σε νοιάζει μου λέγανε. Θα βρεις τον πελάτη σου. Σώπα. Αργότερα φωνάζανε οι προϊστάμενοι, μη χωρίς τη μύτη σου παντού. Κάντε πως δεν καταλαβαίνει. Σώπα. Παντρεύτηκα, έκανα παιδιά και τα μάθα να σωπαίνουν. Η γυναίκα μου ήταν τίμια και εργατική και ήξερε να σωπαίνει. Είχε μάνα συνετή που της έλεγε σώπα. Σε χρόνια δύσεκτα οι γονείς, οι γείτονες με συμβουλεύαν μην ανακατεύεσαι. Κάνε πως δεν είδες τίποτα. Σώπα. Μπορεί να μην είχαμε με δάφτους γνωριμία ζηλευτή με τους γείτονες. Μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω, σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο, σώπα οι δρόμοι οι κάθετοι, οι δρόμοι παράλληλοι, κατάπια με τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του σώπα. Και μαζευτήκαμε πολύ, μια πολιτεία ολόκληρη. Μια δύναμη μεγάλη αλλά μουγγί. Πετύχαμε πολλά, φτάσαμε ψηλά, μας δώσαν παράσημα τα πάντα. Και όλα πολύ εύκολα μόνο με το σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτό το σώπα. Μάθε το στη γυναίκα σου, στο παιδί σου, στην πεθερά σου. Και όταν νιώθεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάνε την να σωπάσει. Κόψε τη ΣΥΡΙΖΑ. Πέτα τη στα σκυλιά. Το μόνο άχρηστο όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεις σωστά. Δεν θα έχεις έτσι φιάλτες, τύψεις και αμφιβολίες. Δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου. Και θα γλιτώσεις από το βραχνά να μιλάς. Χωρίς να μιλάς. Να λες, έχετε δίκιο με σαν και εσάς. Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω ο κερατάς και δεν θα μιλάς. Θα γίνεις φαφλατάς. Θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια. Γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου. Για να είσαι τουλάχιστον σωστός στα σχέδια και στα όνειρά μου. Ανάμεσα σε λυγμούς και παραξισμούς, κρατώ τη γλώσσα μου γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω. Και κάθε στιγμή το λαρύγγι μου θα γεμίζω με ένα φόγκο, με ένα ψήφιρο, με ένα τράβλισμα, με μια καραυγή που θα μου λέει «Μιλά!»